Διακής έχει βρει μια επαναστατική μέθοδο, θα σας έλεγα, για να αποτρέπουμε τους ληστές. Το λέω σωστά. Όχι μόνο, τους κλέφτες γενικά. Κλέφτες. Ληστής είναι αυτός που έχει όπλο, έχουμε πει. Κλέφτης είναι αυτός που ανοίγει και μπαίνει μέσα. Καταλάβες, μπαίνει μέσα, ανοίγει, μπαίνει μέσα, φεύγει. Ναι. Λοιπόν, πάμε, Τάσο. Θα τον καλημερίσουμε. Καλημέρα. Για όλα τα κακοποίητα στοιχεία είναι το προϊόν που θα παρουσιάσουμε. Μέχρι τώρα ξέραμε τις κλειδαριές ασφαλείας, τις κάμερες παρακολούθησης, συναγερμούς. Αυτό το προϊόν που θα σας δείξω τώρα, την επίδειξη που θα κάνουμε, ουσιαστικά έχει έρθει τώρα στη χώρα μας. Βλέπετε με τη βοήθεια του οπερατέρ μας, είναι αυτό το μηχάνημα που έχω δίπλα μου. Βεβαίως στην λειτουργία του δεν είναι έτσι, είναι κάπου κρυμμένο μέσα σε ένα σπίτι, μέσα σε μια επιχείρηση. Θα το δούμε καλά, Μόλις αυτό ένα μικρό είναι. Μόλις λοιπόν μπει μέσα στο γραφείο ή στο σπίτι ο διαρρήκτης, κοιτάξτε μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα τι μπορεί να συμβεί. Ενεργοποιείται αυτόματα και βγάζει αυτό το καπνό που βλέπετε. Κοιτάξτε τώρα να δείτε. Χρειάζονται ελάχιστα δευτερόλεπτα. Τώρα δεν με βλέπετε καθόλου. Θα προσπαθήσω να βγω για να σας δω και από κοντά. Και να δούμε και τον κύριο Φωκιανό. Κοιτάξτε να δείτε τώρα με αυτό το προϊόν πόσο εύκολο είναι ή δύσκολο βεβαίως ένας άνθρωπος να μπει μέσα και να κλέψει ένα σπίτι, μια εταιρεία, ένα εξοχικό, το οτιδήποτε. Δηλαδή, Τάσο, με συγχωρείς, αντί να χτυπήσει συναγερμός, γεμίζει καπνό, Χτυπίζει ο συναγερμός και γεμίζει καπνό το σπίτι. Είναι αυλαβές το υλικό, δεν ενοχλεί. Θα μας τα εξηγήσει και ο κύριος Φωκιανός που έχει φέρει αυτό το προϊόν, το επαναστατικό πραγματικά, και ουσιαστικά κάνει την εμφάνισή του στην χώρα μας. Κύριε Φωκιανέ, καλημέρα. Καλή σας ημέρα. Πείτε μας Γεια σας, κύριε Φωκιανέ. Καλή σας ημέρα. Το θέμα με αυτό είναι το ότι έχει χαρακτηριστεί ως το προϊόν το οποίο είναι το μοναδικό στον κόσμο το οποίο κάνει αυτοάμυνα στο σπίτι μας. Στην ουσία αποτρέπει μόνο και μόνο με την ύπαρξή του και ακόμη και αν τελικά κάποιος αποφασίσει να μπει μέσα στον χώρο, μπορεί να διαφύγει πολύ δύσκολα. Οι συνθήκες είναι Κύριε Φωκιανέ, με συγχωρείτε, Τάσο, με συγχωρείς. Πόση ώρα από τη στιγμή που χτυπήσει ο συναγερμός βγάζει αυτό συνεχώς καπνό? Γιατί μπορεί να βγάλει για ένα δωμάτιο, πόση ώρα χρειάζεται? Όσο ρυθμιστεί, όσο το ρυθμίσουν, μπορεί να βγάζει συνέχεια καπνό αυτό. Στα 8 δευτερόλεπτα περίπου πάντως γεμίζει ένα σπίτι, μια εταιρεία, γεμίζει με καπνό και δεν βλέπεις τίποτα. Δεν βλέπεις τίποτα και αν συνεχίσει για άλλα 10 δευτερόλεπτα, 15, για να καθαρίσει μετά ο χώρος θέλει πάνω από μια ώρα. Οπότε, ακόμη και ανοιχτά παράθυρα να έχουμε, που σημαίνει ότι είναι δεδομένο ότι θα φυλακιστεί αυτός ο άνθρωπος. Δεν μπορεί να φύγει από το χώρο. Αν δεν φύγει αμέσως. Κύριε Φωκιανέ, με συγχωρείτε λίγο. Αυτό δουλεύει και αυτόνομα ή μόνο ενταγμένο μέσα σε συναγερμό? Όχι, όχι, δουλεύει και αυτόνομα. Με φωτοκύτταρο? Με ανιχνευτές κίνησης, με φωτοκύτταρο, με μπουτόν πανικού. Αν το βάλει κάποιος σε μια τράπεζα, σε ένα χρυσοχοείο, σε ένα προπό πρακτορείο. Είναι ένα προϊόν το οποίο ακόμη κι αν ο άλλος είναι αποφασισμένος να αρχίσει να πυροβολεί στον χώρο, αν το ενεργοποιήσεις και πέσεις κάτω, δεν υπάρχει περίπτωση να σε χτυπήσει. Πάντως σκεφτείτε λίγο την κατάσταση που βρίσκεται ο κακοποιός, στρεσαρισμένος, να μπαίνει μέσα σε ένα σπίτι, να είναι νύχτα, να γεμίζει καπνό και να μην ξέρει από πού να φύγει. Δηλαδή... Τασούλη όμως, Τάσο, κοίταξε να δεις, έτσι όπως είναι νύχτα αυτός, καταρχήν δεν βλέπει γενικά, αλλά θα κομπλάρει πάρα πολύ. Μην γίνει καμιά γκόμπλα δυνατή και καταλάβες και βγάλει κανένα όπλο. Και αγκαλιαστούν οι ληστές και κάτι. Είναι χαμός. Και άμα πηγαίνουν και δύο κιόλας, φαντάζεστε, έχει να γίνει. Άμα πηγαίνουν δύο, θα τρακάρουν, θα γίνει χαμός. Το υποτίθεται ότι μάλλον δεν θα είσαι εσύ στο σπίτι για να το καλά, προφανώς. Δεν ξέρουν ποιος θα ληστεύει ποιον. Αυτό να πούμε κάτι, είναι πιο πολύ χρήσιμο για εταιρείες ή για μέρη που κοιμάται κανείς? Δηλαδή μετά ο καπνός θα του δημιουργήσει προβλήματα? Καθόλου, καθόλου. Αντιθέτως, μπορείς να είσαι στον καπνό όση ώρα θέλεις. Ούτε βήχας δεν πρόκειται να σε πιάσει. Τι καπνός είναι αυτός? Αυτό που είναι από παράγωγα ζάχαρης, είναι με... Γλυκή βραστός, ρε. Έχει σημασία, γιατί να σου πω κάτι. Μπορεί κάποιος να σκεφτεί να έχει ένα ειδικό καπνό που τέλος πάντων να κινητοποιεί τα νεύρα ή πνοτίζει. Εκεί δεν ξέρουμε τι επιπτώσεις θα είχε όμως και στην υγεία του κακοποιού, από την άποψη του ότι η ελληνική νομοθεσία δεν επιτρέπει να... Θα μας κάνουν αγωγές μετά. Ακριβώς, δεδομένο. Θα βρεθούμε εμείς στο αυτόφορο. Ακριβώς. Τέλος πάντων, δεν είναι τοξικός ο καπνός, έτσι? Όχι, όχι. Ούτε ανθρώπους, ούτε ζώα, κατοικίδια, μηχανήματα δεν επηρεάζει τίποτα. Και ενεργοποιείται, να προσθέσω εγώ, ενεργοποιείται και από την εταιρεία Security. Αν έχουμε εταιρεία φύλαξης στο εξοχικό μας ή στην εταιρεία μας, το βλέπουν και οι άνθρωποι από τις κάμερες και μπορούν να το ενεργοποιήσουν, εκτός από το φωτοκύτταρο που μπορεί να γίνει αυτόματα. Ενεργοποιείται με διάφορους τρόπους δηλαδή το μηχάνημα. Πόσο κοστίζει, κύριε Φωκιανέ, αυτό?
η τιμή του ανάλογα τα τετραγωνικά που έχει να καλύψει, τα κυβικά για την ακρίβεια, ξεκινάει από 1.500-1.600 ευρώ μέχρι 3.000 ευρώ. Αλλά δεν απαξιώνεται, δηλαδή το βάζουμε αν δεν χρησιμοποιηθεί το μηχάνημα που το έχουμε για 100 χρόνια. Σωστό είναι αυτό. Εντάξει, και είναι και προσιτή η τιμή του. Δεν είναι δηλαδή. Προτιμούμε τους ληστές, κύριε. Θέλει, να σας πω, σαν πυροσβεστήρες θέλει αναγόμωση κάθε χρόνια και τα Όχι, όχι, δεν θέλει τίποτα. Απλά σε περίπτωση που το κάνουμε ακριβώς, κάνουμε κάποιες δοκιμές και κάποια στιγμή αδειάσει, γεμίζουμε με υγρό ξανά. Το οποίο είναι πολύ φθηνό. Δεν είναι κάτι το οποίο δημιουργεί πρόβλημα. Τώρα από την εμπειρία σας στα σπίτια έχουν βάλει τέτοια, βάζετε τέτοια εσείς? Δυστυχώς μέχρι στιγμής μόνο σε βίλες, διότι οι άνθρωποι μέχρι στιγμής έρχονται και μας το ζητάνε. Δεν γνωρίζει όλος ο κόσμος την ύπαρξή του. Οπότε αυτοί που μας το ζητάνε συνήθως αυτοί που έχουν και προσωπικό να ψάχνει τις νέες τεχνολογίες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τασούλη, πρέπει να έρθουμε τώρα εδώ. Ωραίο σύστημα. Πολύ ωραίο σύστημα.